Ονομάζομαι Ρεβιθούλης. Κοντορεβιθούλης. Ζω σε ένα σπιτάκι στην άκρη του δάσους, μαζί με τον πατέρα μου, τη μητριά μου και τα δύο αδέλφια μου, τον Ιορδάνη τον Αλάνη και τον Ζωζεφίνο τον Θεατρίνο. Α, ξέχασα να σας πω. Η μαύρη πείνα συνεχίζεται και εξακολουθούμε να μην έχουμε τίποτα να φάμε. Τα ακούστε, βέλα ρε! Δεν έχει μείνει πια ούτε ψίχουλο, τίποτα! Και ο καιρός περνούσε